Το αμάξι είναι Seat Ibiza, φοράει 1820 βάλβο κινητήρα, φοράει BLS SCAT, φοράει έμβολα CP, είναι GTX 3582 με stock μετάδοση, με κάποια βελτίωση από εμένα σε ενίσχυση, φοράει δίδυσκο Tilton και φοράει και το gauge και τα καθίσματα που χρειάζονται για τη χρήση στο dragster που κάνουμε τους αγώνες. Το αυτοκίνητο είναι full ντυμένο, πηγαίνει με βόλτα κανονικά, έχει το ταμπλό του, το σαλόνι του, τα καθίσματά του, δεν είναι πουθενά κομμένο, είναι καθαρά πολιτικό. Μετρημένο το αυτοκίνητο στο δυναμόμετρο, έχει βγάλει 707 άλογα στο 2.3 και 70 κιλά ροπής. Στο δρόμο το αυτοκίνητο στο 1,5 μπαρ που δουλεύει και αυτό είναι σαν να λέμε άχρηστο, δεν κάθεται πουθενά στον δρόμο. Σπινιάρι Τετάρτη-Πέμπτη. Σκοπός μου είναι να το σηκώσουμε στο 2.7-2.8 πίεση, να ξεπεράσουμε τα 800 άλογα και να συνεχίσουμε τα dragster για τον καλύτερο χρόνο. Καλύτερο χρόνο που έχει κάνει είναι 19 με 220 χιλιόμετρα έξοδο στο τυμπάκι. Πιστεύω το αυτοκίνητο με καλύτερο στήσιμο και περισσότερη πίεση θα φτάσουμε το 10 χαμηλό.